Νιώθεις πως είσαι άτυχος, άτυχη. Δεν έχεις καθόλου τύχη στη ζωή σου, η γκαντεμιά είναι ένα με σένα, σε κυνηγάει παντού και πραγματικά όλα σου πάνε στραβά. Έτσι δεν είναι? Σε αυτό το βίντεο θα σου δείξω πώς μπορείς να φέρεις τη τύχη στη ζωή σου, να έχεις μια ζωή γεμάτη τύχη αλλά και αυθονία. Γεια σου, είμαι η Τζορτζιάνα. Είμαι σύμβουλος προσωπικής και επαγγελματικής ενδυνάμωσης και βοηθώ ελληνόφωνες γυναίκες ανά τον κόσμο να βρουν το δικό τους μονοπάτι προς την πληρότητα και την ευτυχία. Καλώς ήρθες σε ένα ακόμα επεισόδιο του Find Your Way. Αν θέλεις και εσύ να μην χάσεις κανέναν επεισόδιο, κάνε εγγραφή στο κανάλι και κλικ στο καμπανάκι. Συνήθως θεωρούμε πως τύχη είναι κάτι το οποίο έρχεται από μια μαγική δύναμη, από μια εξωτερική δύναμη, από το Θεό ίσως, από ό,τι πιστεύει ο καθένας, σε ό,τι πιστεύει ο καθένας, και πραγματικά θεωρούμε ότι εξαρτάται από εξωτερικούς παράγοντες, από εξωτερικές συνθήκες και είτε την έχουμε είτε ακόμη έχουμε γεννηθεί τυχεροί είτε όχι. Εκεί ακριβώς είναι και το πρόβλημα. Όσο εμείς θεωρούμε ότι η τύχη εξαρτάται από εξωτερικούς παράγοντες, από τον Θεό, από το έτσι έχουμε γεννηθεί, από το DNA, δεν ξέρω κι εγώ τι, τόσο δεν θα έχουμε τύχη στη ζωή μας. Αν θέλεις πραγματικά να έχεις τύχη στη ζωή σου, πρέπει να τη δημιουργήσεις μόνος σου. Η πραγματική τύχη για μένα είναι η προσπάθεια και η δουλειά που συνάντησε την ευκαιρία. Θα το ξαναπώ, αυτό είναι το εμπεδώσεις. Πραγματική τύχη είναι η προσπάθεια και η δουλειά που συνάντησε την ευκαιρία. Δηλαδή, όντως, προσπαθώ για κάτι, δουλεύω πάνω σε κάτι. Γενικά στη ζωή μου είμαι στη δράση. Δουλεύω, προσπαθώ, κάνω πράγματα, ψάχνομαι, μαθαίνω, διαβάζω, ξενυχτάω, οτιδήποτε ο καθένας κάνει για αυτό που αγαπά και γενικότερα για τη ζωή του, για να εξελιχθεί και για την προσωπική του ανάπτυξη. Και τελικά βρίσκει μια ευκαιρία, τη βρίσκει μπροστά του και την αρπάζει. Και μετά οι υπόλοιποι το θεωρούν τυχερό. Άρα, η πραγματική τύχη κρύβεται σε όλη αυτή την προσπάθεια που λέμε τώρα, όχι σε κάποια εξωτερική δύναμη. Έχει να κάνει με την πίστη που έχει στη διαδικασία και στην ίδια τη ζωή, έχει να κάνει με την νοοτροπία, μια θετική στάση ζωής και μια θετική νοοτροπία, έχει να κάνει με τον τρόπο που σκέφτεσαι τα πράγματα, έχει να κάνει γενικότερα με το τι εσύ σκέφτεσαι και με το τι εσύ κάνεις. Βλέπεις για παράδειγμα πολλές φορές άλλους ανθρώπους και λες, μα τι τυχερός που είναι αυτό στη ζωή του. Έχει μια ιδανική σύντροφο, έχει μια ωραία δουλειά, βγάζει χρήματα, έχει όλα αυτά που θέλει στη ζωή του. Σίγουρα θα σου έχει τύχει. Έχει τύχει και σε μένα. Πολλές φορές βλέπουμε ανθρώπους και λέμε, μα τι τυχερός που είναι, μα τι τυχερή που είναι. Το θέμα είναι, σε αυτή την περίπτωση, ας σκεφτούμε τι μπορεί να γίνεται. Υπάρχουν δύο περιπτώσεις. Είτε αυτός ο άνθρωπος όντως κάθεται απλά στο καναπέ του, δεν κάνει τίποτα και του έρχονται όλα ουρανοκατέβατα και λέμε, οκ, η τύχη τον θέλει και του έρχονται όλα όπως θέλει. Είτε αυτός ο άνθρωπος δουλεύει πολύ σε αυτά που θέλει, δουλεύει για την προσωπική του ανάπτυξη, έχει μια θετική νοοτροπία, έχει την νοοτροπία του νικητή, έχει μια θετική στάση ζωής και γενικότερα κάνει ό,τι περνά από το χέρι του και είναι στη δράση για να έχει όλα αυτά που επιθυμεί στη ζωή του και τελικά έχει και τα μάτια του ανοιχτά, όποτε προκύψει μια ευκαιρία να την αρπάζει. Σωστά. Το θέμα είναι τι είναι από αυτά τα δύο. Για μένα προσωπικά είναι το δεύτερο. Αλλά όταν εμείς μπαίνουμε στη διαδικασία να σκεφτούμε ότι αυτός ο άνθρωπος είναι τυχερός, δεν σκεφτόμαστε τι από τα δύο μπορεί να συμβαίνει και ίσως θεωρούμε ότι απλά μπορεί να κάθεται και να του έρχονται όλα όπως θέλει. Αυτή είναι η διαφορά. Ότι συνήθως θεωρούμε τύχη κάτι το οποίο δεν έχει να κάνει με εμάς, έρχεται από εξωτερικές συνθήκες και δεν έχει να κάνει με το τι δουλειά ρίχνουμε εμείς οι ίδιοι και με την προσπάθεια που κάνουμε και με την πίστη πάνω απ' όλα που έχουμε στη διαδικασία και στη ζωή. Το ξαναλέω αυτό γιατί είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό και τελικά αυτό που θέλω να σου περάσω σαν μήνυμα είναι ότι τη τύχη μπορείς να δημιουργήσεις μόνος σου. Είναι στο δικό σου χέρι, αν όντως θα έχεις όλα όσο επιθυμείς στη ζωή σου, αν όντως θα αναπτυχθείς οικονομικά, προσωπικά, επαγγελματικά, οτιδήποτε. Και στο δικό σου χέρι είναι να έχεις τελικά τη ζωή που πραγματικά θέλεις και να σου πάνε όλα ρολόι και να σου πάνε όλα καλά. Προφανώς και οι εξωτερικές συνθήκες δεν μπορείς να τις επηρεάσεις, ας πούμε τις ευκαιρίες δεν μπορείς να τις επηρεάσεις, δεν είναι στο δικό σου χέρι να τις επηρεάσεις. Επηρεάζει όμως όλο το υπόλοιπο κομμάτι και πραγματικά μετά έχεις ανοιχτά τα μάτια σου και έχεις πλέον ανοιχτές τις κεραίες σου λόγω της νοοτροπίας που έχεις αποκτήσει, της θετικής τάσης και της θετικής νοοτροπίας που έχεις αποκτήσει, ώστε τελικά αυτές τις ευκαιρίες να τις δεις, να τις αρπάξεις και τελικά να θεωρούν οι άλλοι ότι είσαι τυχερός. Αλλά εσύ θα ξέρεις τι έχει γίνει από πίσω. Αυτό είναι τύχη για μένα λοιπόν. Πίστη στη διαδικασία και στη ζωή, προσπάθεια, δουλειά, θετική στάση ζωής, θετικός τρόπος σκέψης, θετική νοοτροπία, επιμονή και υπομονή.
Γράψε μου τώρα κάτω στα σχόλια. Θεωρείς ότι μέχρι τώρα είσαι τυχερός, τυχερή στη ζωή σου? Γράψε μου κάτω στα σχόλια. Αν θέλεις να μάθεις τώρα ποιοι είναι οι σαμποτέρ στη ζωή σου και πώς θα τους εξαλείψεις, θα βρεις εδώ το πρακτικό οδηγό, το δωρεάν e-book, πώς να εξαλείψεις τους 7 σαμποτέρ της ζωής σου. Τους σαμποτέρ που έχουμε όλοι στο κεφάλι μας. Θα το βρεις κάτω στην περιγραφή. Το link για να πάρεις το συγκεκριμένο δωρεάν οδηγό. Εύχομαι να σου φάνηκε χρήσιμο αυτό το βίντεο και αν πραγματικά σου άρεσε, κάνε ένα like και ένα share με τους φίλους σου, μοιράσου το με όποιον πιστεύεις ότι θα το χρειαστεί και εμείς θα τα ξαναπούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Να θυμάσαι πως όλα είναι δυνατά και καλή συνέχεια. Γεια σου!